γιατί... Κάτσε. Περίμενε να πάρω θέση. Κάτσε να πάρω πανοραμική θέση. Περίμενε. Ω, μαλάκα, δεν έρχεται με τίποτα. Τόσο μεγάλο. Για τράβα. Πω. Μεγάλο. Την βγάζει σε ένα μήνα, Ρε πράγμα. Πού το γάτι? Το γάτζο. Δεν μπορώ εκεί που το έπιασες το... Έλα, περνεί. Τέλειο. Ωραίο. Πόσα κιλά θα είναι? Το οδηγήσουμε. Πώς το κάνεις? Κάνε τριάρι. Ωραίο.